το πατάς. Μπέμπα. Διάταξη σκυλή είναι. Ανοίξουμε όμως. Μπέμπα. Πάμε στο ίντερνετ. Μπαζέρ! 4 παιχνίδια σε ένα. Ερωτήσεις γνώσεων. Λίστα. Γρήγορη περιγραφή λέξεων. Ονομασία απτά. Διαλέξτε παιχνίδι. Εγώ ψώματα. Πάρτε, μην της δίνεις φάι, Ρενάτα, γιατί θα μου σπάσει την προσοχή. Όταν κάνει κάτι καλό, πρέπει να της δώσεις φαΐ. Εντάξει, δεν την εκπαιδεύουμε τώρα όμως. Πάρτο. Έλα, πάλι. Πάλι, Μπέμπα. Δεν πας κοροϊδεύουνε, ρε. Μπαζέρ! 4 παιχνίδια σε ένα. Μπράβο, Μπέμπα. Μπράβο, μπαμπά. Λίστα. Τώρα θα το κάνεις συνέχεια για να τρώει, Νάντια. Διαλέξτε παιχνίδι. Άσε να κάνει εγώ. Καλή διασκέδαση. Πάρτο. Πάρτο, το λέω εγώ, πάρτο. Έλα, Μπέμπα. Εδώ. Μπέμπα. Μπέμπα. Μπράβο, Μπέμπα. Έλα. Κοίτα τώρα, κοιτάει να του δώσει το αέρα, Νάντια. Μπέμπα. Σου είπα να μην τη δώσεις από την αρχή. Μπέμπα. Παιδιά, δεν πάνε με την τόση. Έλα. 4 Μπέμπα, εδώ. παιχνίδια σε ένα. Άμα το κάνεις θα φας. Πρώτα εδώ και μετά φαγητό. Λίστα. Κοίτα, εδώ, εδώ. Μπέμπα. Διαλέξτε Όχι, θα πάμε παιχνίδι. το κάνεις. Μπέμπα. Μπέμπα. Δεν έχει πάει, ξέρω δεν το. Θα το κάνεις σε λίγο μετά. Μπαζέρ! Θέλει το χρόνο σου, παιδιά. Παιχνίδια σε ένα. Εδώ είναι τα τελευταία Γνώσεων.